Σαν ισχύει η φήμη για πώληση της ΑΕΚ στον Καλτσίδη, δεν είναι καινούριο το θέμα. Εδώ και μία τριετία παίζει το όνομα του βασιλιά του Τσιμέντου, όπως αποκαλείται. Ο βασιλιάς του Τσιμέντου. Ναι. Ο Μελισανίδης. Ποιος. Ο Μελισανίδης είναι ο βασιλιάς του Τσιμέντου. Του Τσιμέντου, του υλικού, του υπάρχτου. Λοιπόν, ο Μελισανίδης, ένας πανέξυπνος άνθρωπος, αυτοδημιούργητος, θα είναι ευχής έργο να τη δώσει την ομάδα στον Καλτσίδη, αλλά να μείνει αυτός εκεί. Mm-hmm. Όσο είναι γερός και δυνατός και ακμαίος. Αυτό ακούγει το σενάριο για να γίνει, βέβαια, για να γίνει πιο ομαλή η διάδοχη κατάσταση. Όπως δαγκώνουν το δικό μας. Για πάρε να δαγκώσεις το Μελισανίδη. Να δεις ποιος είναι ο βασιλιάς του Τσιμέντου, μάγκα μου, που βρίσκεται επιχειρηματίες και τους δαγκώνεται. Επειδή είναι, πάλι καλή είναι. Δηλαδή, όχι, εγώ θέλω το Μελισανίδη παράγοντα και τον άλλο με τα τσιμέντα και την ΑΕΚ μέσα στη Φιλαδέλφια, ο Μαδάρα, τον ΠΑΟΚ ο Μαδάρα, τον Παναθηναϊκό ο Μαδάρα, εδώ ένα πρωτάθλημα όπως το 1980 με 5 συνδιεκδικητές του τίτλου μέχρι τις τελευταίες 5 αγωνιστικές.